Στο τέταρτο διαγωνιστικό live show του Show You Think You Can Dance. Χορέψαμε και το χαρήκαμε. Έτσι θέλουμε να κάνει όλη η Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν αποφασίσαμε εδώ στο Show You Think You Can Dance να βρίσκουμε ανθρώπους που δεν είναι χορευτές, ανήκουν σε άλλα επαγγελματικά groups, να τους δίνουμε μια απλή χορογραφία, αυτοί να μας την παρουσιάσουν και να χαιρόμαστε όλοι μαζί το ρυθμό του Show You Think You Can Dance. Πήγαμε λοιπόν στην κατασκευαστική εταιρεία σκηνικών Λαζαρίδης. Τους μάθαμε τη χορογραφία και αυτοί μας εντυπωσίασαν με την προθυμία τους και με τις χορευτικές τους ικανότητες. Πάμε να τους δούμε! Χαρά Κατσαβίδη. Αποστόλου στο Αποστόλη. Μάρος Ψαρίτης. Τόμεκ Δισκοπρίο. Δημήτρης Δοτροχός. Γιάννης στο Πριόνι. Ιάννα Δοκλειδέ. Ο Ρεός στο Τρυπάνι. Ο Ρόμπερτ Σέγκα. Ο πρόδρομος του Βαριοπούλα. Πάνος Αλφάδη. Η Μπέλα Πινέλο. Έχουμε κατασκευάσει το σκηνικό του Show You Think You Can Dance, Greece. Ήταν 2 μήνες υπέροχοι στο πλατό και άλλες 5 ώρες υπέροχες εδώ για να βγει η χορογραφία η οποία μόλις είδατε. Από την αρχή, χθες που ήρθε η Δήμητρα για να μας δείξει τη χορογραφία και κάηκα και έβγαλα τον νόμο μου. Κανόνισα για τον Παναγιώτη για να κάνει απάνω στη σκάλα. Μου φάνηκε εύκολα, αλλά κουράστηκε κι αυτός. Ο Ρόμπερτ τον Λουκιάσαμε, τρεμάστηκε απάνω. Έκασα αρκετές ώρες μέχρι να βγουν όλα τα πλάνα. Η Δήμητρα ήταν υπέροχη. Προσπαθήσανε να με σκοτώσουν, δεν τα καταφέρανε όμως. Μετά προσπάθησα εγώ να τους βάλω φωτιά, ούτε αυτό δούλεψε. Επιβιώσαμε όλοι και ήταν πάρα πολύ ωραία. Ένα μεγάλο μπράβο στην επαγγελματική ομάδα κατασκευαστικής εταιρείας σκηνικών Λαζαρίδη. Ήταν πραγματικά υπέροχη. Αν και εσείς ζηλέψατε λιγάκι και θέλετε να χορέψετε για μας εδώ στο Show You Think You Can Dance, όπως όλη η Ελλάδα, δεν έχετε παρά να μας καλέσετε και εμείς θα είμαστε εκεί με τη Δήμητρα για να σας διδάξουμε μια πανέμορφη χορογραφία. Για να ζήσετε όλοι μαζί το ρυθμό του Show You Think You Can Dance. Έφτασε η στιγμή που όλοι περιμένουμε.